Γεια σας. Εδώ θα δούμε λίγο μία προσομοίωση για τον ορισμό της εφαπτωμένης γωνίας, χρησιμοποιώντας το ρεαλιστικό πρόβλημα και τη ρεαλιστική απεικόνιση της κλίσης ανηφορικού δρόμου. Είναι άλλωστε το ρεαλιστικό πρόβλημα το οποίο ως αφόρμηση χρησιμοποιεί το σχολικό εγχειρίδιο στην παράγραφο που εισάγει την έννοια της εφαπτωμένης μιας οξείας γωνίας, και αυτό μπορούμε να το δούμε τώρα μέσα σε ένα GeoGebra και να το αναπαραστήσουμε διαδραστικά. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα φορτηγό αυτοκίνητο το οποίο κινείται. Ο δρόμος κανονικά ο οριζόντιος είναι ο ΑΒ, αλλά στο σημείο Β ουσιαστικά πλέον ο δρόμος κάνει μία ανηφόρα και έχει μία κλίση, οπότε το αυτοκίνητο καλείται να κινηθεί στον ανηφορικό δρόμο ΒΓ, ο οποίος σχηματίζει μια γωνία 20 μοιρών με το οριζόντιο επίπεδο. Βέβαια η γωνία αυτή είναι πολύ μεγάλη, στην πράξη δεν είναι τόσο μεγάλη η κλίση των δρόμων. Συνήθως πριν να υπάρξει ένας τέτοιος ανηφορικός δρόμος υπάρχει ειδική σήμανση που αναφέρει την κλίση αυτή του ανηφορικού δρόμου. Πολλές φορές υπάρχει αυτό το τρίγωνο σήμα με ένα τριγωνάκι μαύρο και από πάνω γράφει 10%, που αυτό δηλώνει την κλίση που έχει ουσιαστικά αυτός ο ανηφορικός δρόμος. Και αυτό πρέπει να εξηγήσουμε τι είναι αυτή η κλίση 10%, διότι ουσιαστικά δεν είναι τίποτε άλλο παρά η εφαπτωμένη μιας οξείας γωνίας. Και εδώ είναι πως ουσιαστικά τα μαθηματικά εμφανίζονται στην καθημερινότητά μας, αρκεί να μπορούμε να τα καταλάβουμε και αρκεί να μπορούμε να τα διαβάσουμε. Μαθαίνουμε οι μαθητές κάποια στιγμή μετά τα 17 τα σήματα για να δώσουν δίπλωμα οδήγησης, μαθαίνουν για μια κλίση δρόμου και ένα συγκεκριμένο σήμα 10%. Το θέμα είναι να γνωρίζουν έτσι τι ακριβώς αυτό αντιπροσωπεύει. Ουσιαστικά στα μαθηματικά γνωρίζουμε ότι η κλίση μιας ευθείας γραμμής δεν είναι τίποτα άλλο παρά είναι η εφαπτωμένη της γωνίας που σχηματίζει αυτή η ευθεία γραμμή με τον οριζόντιο άξονα. Άρα στην προκειμένη περίπτωση η κλίση του ανηφορικού δρόμου ΒΓ, η οποία εκφράζει το πόσο απότομη είναι ουσιαστικά αυτή η ανηφόρα, είναι η εφαπτωμένη της γωνίας που σχηματίζει η ΒΓ, ο ανηφορικός μας δηλαδή δρόμος, με τον οριζόντια απόσταση ΑΒ. Και εδώ λοιπόν ουσιαστικά δηλαδή θα λέγαμε ότι είναι εφαπτωμένη των 20 μοιρών. Αυτή η κλίση, όπως είπα προηγουμένως, δεν είναι 10%, είναι πολύ περισσότερο. Στην πραγματικότητα η γωνία είναι πολύ μικρότερη. Εδώ θα μπορούμε να παίξουμε όμως ουσιαστικά με τη γωνία αυτή και να δούμε διαφορετικές τιμές. Θα το δούμε στη συνέχεια και θα μελετήσουμε την κλίση σε κάθε περίπτωση. Αν λοιπόν πατήσουμε τη λύση, βλέπουμε ότι η κλίση ορίζεται ως κατακόρυφη απόσταση προς οριζόντια απόσταση επί 100. Το επί 100 ουσιαστικά δεν είναι απαραίτητο να μπει, γιατί η κλίση μπορεί να οριστεί απλά ως το πηλίκο της κατακόρυφης απόστασης προς την οριζόντια απόσταση, θα βγει ένας δεκατικός αριθμός. Το επί της 100 είναι για να μετατραπεί αυτός ο δεκατικός αριθμός σε ποσοστό επί της 100, για να συμβαδίζουμε έτσι και με την κλίση, με το ποσοστό 10% έτσι, που δίνει η σήμανση. Δηλαδή να μπορούμε να το ανάγουμε σε ένα ποσοστό επί 100 για να είμαστε πιο ρεαλιστικά ακριβώς στη σήμανση που συνήθως χρησιμοποιείται. Στην προκειμένη περίπτωση βλέπετε ότι μια γωνία 20 μοιρών δίνει πολύ παραπάνω κλίση από 10%, που συνήθως αναγράφεται στους ανηφορικούς δρόμους ως πινακίδα, αλλά είναι ουσιαστικά 36,4 στην προκειμένη περίπτωση. Επίσης να διασαφηνίσουμε όταν λέμε κατακόρυφη απόσταση και οριζόντια απόσταση, τι εννοούμε. Εννοούμε ως κατακόρυφη απόσταση την απόσταση ΑΓ, το 1,82 δηλαδή, που είναι η απόσταση που έχει το σημείο του ανηφορικού δρόμου, πόσο απέχει από το οριζόντιο επίπεδο. Δηλαδή πόσο ψηλότερα κατακόρυφα ανεβήκαμε στον ανηφορικό δρόμο σε σχέση με αν συνεχίσαμε την οριζόντια διαδρομή ΒΑ. Και διαιρούμε αυτήν την κατακόρυφη απόσταση με την οριζόντια απόσταση ΒΑ του οριζόντιου δρόμου. Έτσι. Οπότε λοιπόν αυτό το πηλίκο μας δίνει την κλίση του ανηφορικού δρόμου και πολλαπλασιαζόμενο επί της 100, όπως είπαμε νωρίτερα, μετατρέπει αυτή την κλίση σε ποσοστό επί της 100. Ουσιαστικά αυτός ο λόγος, κατακόρυφη απόσταση προς οριζόντια απόσταση, δεν είναι τίποτε άλλο από αυτό που ονομάζουμε πηλίκο απέναντι της κάθετης πλευράς προς την προσκύμενη κάθετη πλευρά, οπότε μας οπτικοποιεί την έννοια της εφαπτωμένης οξείας γωνίας. Διότι ουσιαστικά η κατακόρυφη απόσταση είναι η απέναντι κάθετη πλευρά των 20 μοιρών, της γωνίας ω γενικότερα, και το 5, η πλευρά ΑΒ,
είναι ουσιαστικά η προσκύμενη κάθετη πλευρά. Άρα ο λόγος κατακόρυφη απόσταση προς οριζόντια απόσταση μεταφράζεται σε απέναντι κάθετη πλευρά προς την προσκύμενη κάθετη πλευρά και άρα εκφράζει την εφαπτωμένη της γωνίας. Άρα η εφαπτωμένη της γωνίας είναι αυτή που δίνει την κλίση ουσιαστικά, πολλαπλασιαζόμενη επί 100 επαναλαμβάνω, θέλουμε να την κάνουμε ποσοστό, και έτσι υπάρχει μια άμεση σχέση ανάμεσα στην κλίση ουσιαστικά του ανηφορικού δρόμου και της εφαπτωμένης μιας γωνίας. Πρακτικά μπορούμε να πούμε ότι μια κλίση 10%, αν τη μετατρέψουμε σε δεκαδικό αριθμό, τη διαιρέσουμε δια 100 δηλαδή, γίνεται 10 προς 100, δηλαδή 0,1. Δηλώνει λοιπόν ότι ουσιαστικά η γωνία που σχηματίζει ο ανηφορικός δρόμος με το οριζόντιο επίπεδο έχει εφαπτωμένη 0,1. Και μπορούμε να βρούμε πόσες μοίρες περίπου είναι αυτή η γωνία, έτσι από τους τριγωνομετρικούς πίνακες. Εδώ τώρα μπορούμε να κάνουμε επίσης, για να δοθεί ένα παιχνιδιώδες, να αφήσουμε το φορτηγό να κινηθεί κατά μήκος του ανηφορικού δρόμου ΠΓ, να το επαναφέρουμε στην αρχική του θέση και φυσικά μπορούμε να παίξουμε για διαφορετικές γωνίες. Εδώ βλέπουμε για γωνία 15 μοιρών, η αντίστοιχη κατακόρυφη απόσταση προς οριζόντια επί 100, δηλαδή η κλίση του ανηφορικού δρόμου είναι 26,79. Ας αφήσουμε το φορτηγό να κινηθεί και σε αυτή την περίπτωση κατά μήκος του ανηφορικού δρόμου. Τώρα παίζοντας λίγο, αν θέλουμε να δούμε ποια γωνία περίπου θα μας δώσει κοντά στο 10% κλίση, θα δούμε λοιπόν πράγματι ότι πρέπει να κατεβούμε αρκετά μικρή γωνία. Είμαστε περίπου τώρα, εδώ να το βάλουμε, περίπου 6 μοίρες, μπορεί να είναι μεταξύ 5 και 6 μοίρες δηλαδή. Βλέπουμε ότι μια γωνία 6 μοιρών ανάμεσα στον ανηφορικό δρόμο και στην οριζόντια διαδρομή αντιστοιχεί σε εφαπτωμένη 0,53 δια 5 και σε επί 100 σε αντίστοιχο ποσοστό 10,51%. Άρα είναι μεταξύ 5 και 6 μοίρες περίπου η γωνία αυτή. Ευχαριστώ και πάλι για την παρακολούθηση.